Καλώς ήρθατε στη Φαλκίτου, την καινούργια online αγορά όπου ο καθένας μπορεί να ξεκινήσει μια επιχείρηση. Στη Φαλκίτου το να βγάζετε χρήματα στο ίντερνετ είναι πλέον παιχνιδάκι. Χιλιάδες άνθρωποι είναι ενθουσιασμένοι με την προοπτική ενός απλού τρόπου να σχεδιάσουν τη δική τους επιχείρηση στο ίντερνετ, χρησιμοποιώντας μια έτοιμη ιδέα. Το καλύτερο με τη Φαλκίτου είναι ότι η επιτυχία έρχεται γρήγορα. Αυτό το βίντεο ασχολείται με την επιχείρηση της Φαλκίτου και για ποιο λόγο θα σας βοηθήσει να βγάλετε κέρδος τόσο γρήγορα. Κερδίστε χρήματα με μια ποικιλία δημοπρασιών, online διαφήμισης και δικτυακού marketing. Όλα αυτά αποφέρουν παραπάνω από $1 δισεκατομμύριο την ημέρα. Τα χρήματα αρκούν για εμάς και τους εκατομμύρια συνεργάτες της Φαλκίτου που επιλέγουν να στηριχτούν σε αυτή τη σταθερή βάση για το προστοζήν. Ο μόνος λόγος για τον οποίο η Φαλκίτου είναι πιο γρήγορη και πιο απλή από οποιοδήποτε άλλη online επιχείρηση είναι ο έξυπνος συνδυασμός της για τη ροή του χρήματος. Η Φαλκίτου προσφέρει μια ολοκαίνουργια σειρά δημοπρασιών με περισσότερη διασκέδαση, ενθουσιασμό και ίση μεταχείριση, θέτοντας καινούργια επαγγελματικά κριτήρια στην πορεία. Το παθητικό εισόδημα και ο πυρετός των δημοπρασιών πάνε χέρι-χέρι και με τα κέρδη να είναι μέρος του πακέτου. Χάρη στο σκεπτικό της Φαλκίτου, οι συνεργάτες μας έχουν τον τρόπο να ξεκινήσουν μια μεγάλη επιχείρηση χωρίς να χρειάζονται μεγάλες οικονομικές επενδύσεις για αυτή. Η Φαλκίτου έχει ήδη φροντίσει για όλες τις δυσκολίες. Οπότε ο δρόμος προς τη δική σας online επιχείρηση είναι ανοιχτός. Μπορείτε να είστε βέβαιοι από το ξεκίνημα ότι θα πετύχετε. Μετά από μόνο μερικές μέρες ή εβδομάδες δραστηριότητας, οι εργάροι μπορούν ήδη να αυξήσουν τα καθημερινά τους όρια και να κερδίζουν αρκετά χρήματα ώστε να παρατηρήσουν την πρωτινή τους δουλειά. Η Φαλκίτου δεν περιορίζεται σε μια 20% προμήθεια για μια μικρή πόλη των €50. Αλλά αντιθέτως μπορεί να πληρώσει μέχρι και €540. Αυτό είναι 10 φορές το ποσό. Ακούγεται απίθανο, αλλά το επιπλέον εισόδημα από την επιχείρηση, για το οποίο εσείς δεν χρειάζεται να ανησυχείτε, κάνει τα δύνατα δυνατά. Αυτός είναι ο λόγος που η Φαλκίτου είναι μια από τις καλύτερες επιχειρηματικές ιδέες στη γη. Η Φαλκίτου αναπτύχθηκε για να κάνει την επιτυχία προνόμιο για όλους, χωρίς εξαίρεση. Ακόμη έχουμε ξεπεράσει τους εαυτούς μας. Φαλκίτου δημιούργησε το πρώτο εργαλείο για την ίδρυση μιας οντότητας, που αποτελείται από πελάτες και συνεργάτες και γίνεται 100% αυτόματα. Οι συνεργάτες της Φαλκίτου έπειτα λαμβάνουν συνεχόμενα πρακτικά κέρδη από αυτή την οντότητα. Για πάντα. Χρησιμοποιώντας συνδέσμους, μπορείτε και εσείς να ξεκινήσετε μια επιχείρηση με αυτόν τον τρόπο. Μπορείτε να επιλέξετε να στήσετε την επιχείρησή σας χρησιμοποιώντας κάποιο εξωτερικό διαφημιστικό γραφείο. Αυτό κάνει την επιτυχία πιθανή ακόμα και αν δεν έχετε καθόλου προηγούμενη εμπειρία. Το γεγονός ότι είναι τόσο απλό ενθαρρύνει τον καθένα να ξεκινήσει με τη Φαλκίτου. Πολλοί άνθρωποι παντού ήδη μαθαίνουν για τα επιτεύγματα της Φαλκίτου και γι' αυτό μπορούμε να πούμε ότι η Φαλκίτου όχι μόνο ακούγεται εκπληκτική, είναι πραγματικά. Όλοι ξέρουν ότι μπορεί κάποιος να κερδίσει χρήματα μέσω του ίντερνετ, αλλά πολύ λίγοι γνωρίζουν το πώς. Η Φαλκίτου προσφέρει το πώς δωρεάν σε όλους τους συνεργάτες. Δεν απαιτείται εμπειρία, επειδή όλοι οι συνεργάτες απολαμβάνουν την επιτυχία με τη Φαλκίτου. Η επιτυχία απλώς βοηθάει στο να έρθει λίγο πιο γρήγορα. Ενδιαφέρεστε? Σας δίνουμε μερικές πληροφορίες για τη Φαλκίτου. Η Φαλκίτου είναι μια δωρεάν αγορά. Οποιοςδήποτε μπορεί να αγοράσει, να δημοπρατήσει ή να στήσει ένα κατάστημα εκεί. Η Φαλκίτου με τη σειρά της τοποθετεί διαφημίσεις στην ιστοσελίδα και διανύμει το 70% των κερδών από αυτές τους συνεργάτες. Αλλά αυτά δεν είναι ούτε καν τα μισά από αυτά που κάνει η Φαλκίτου για εσάς. Τι χρησιμότητα έχει μια εξαιρετική δημοπρασία αν η δημοσιοποίηση της δεν αποδίδει χρήματα? Η Φαλκίτου βγάζει επιπλέον εισόδημα με τη διαφήμιση. Το χρησιμοποιεί για να δημιουργήσει απόθεμα ενός μπόνους που μπορεί να φτάσει στο 1080% μέσα σε 360 ημέρες και μετά το διανύμει με κάθε πώληση. Αυτό κάνει την πώληση να εκτοξευθεί θετικά. Οπότε μετά τι γίνεται? Η συμμετοχή στις δημοπρασίες της Φαλκίτου είναι συνέχεια πιο διασκεδαστική. Και οπότε τελειώνει η δημοπρασία, το 50% της αξίας του αντικειμένου διανέμεται, συμπεριλαμβανομένων των αυτοκινήτων και των ακριβών ηλεκτρονικών συσκευών. Κανονικά αυτό διανέμεται στους συνεργάτες μέχρι και 8 επίπεδα πάνω. Μπορείτε να κερδίσετε χρήματα χωρίς καν να γνωρίσετε τον νικητή. Τώρα μπορείτε να συνειδητοποιήσετε την προοπτική που υπάρχει. Η Φαλκίτου έχει σκεφτεί ακόμη και την παραμικρή λεπτομέρεια και έχει αναπτύξει πραγματικά πιστικά επιχειρήματα, όλα να εναρμονίζονται τέλεια. Ενδιαφέρεστε να μάθετε πόσα χρήματα μπορείτε να κερδίσετε με τη Φαλκίτου? Η Φαλκίτου έχει πολλές πηγές εισοδήματος και όλες τους είναι πανεύκολα επιτεύξιμες, αρκεί να χρησιμοποιείτε τα εργαλεία της Φαλκίτου. Μια επιλογή είναι το διπλό σχέδιο. Μοιράζεται χρήματα τόσο εύκολα που έπρεπε να περιοριστεί στα 75, 150 ή 600 ευρώ την ημέρα. Αυτό που παραμένει αναλύωτο είναι το γεγονός ότι όλοι μπορούν να κερδίζουν χρήματα γρήγορα, ακόμα και
από πολύ νωρίς. Η άλλη επιλογή είναι το απεριόριστο ενιαίο σχέδιο. Ένα σχέδιο που τα κέρδη του συνεχίζουν να σκαρφαλώνουν μέχρι να σπάσουν όλα τα ρεκόρ εισοδήματος. Μιας και οι συνεργάτες σπάνια τα παρατάνε, το εισόδημα που παράγεται εδώ συνεχίζει να ανεβαίνει χωρίς τελειωμό. Οπότε, τι πρέπει να κάνετε για να υποφεληθείτε από αυτά τα δύο σχέδια όσο το δυνατόν γρηγορότερα? Ακριβώς σε αυτό το σημείο η Φαλκίτο βγάζει τον άσο από το μανίκι. Κανονικά χρειάζεται να έχετε εμπειρία και τεχνογνωσία και δεν τα διαθέτουν όλοι αυτά. Στην πραγματικότητα, λιγότερο από το 10% των συνεργατών μας τα διαθέτουν. Οπότε, όπως έχουμε ήδη πει, η Φαλκίτο έχει βρει τη λύση γι' αυτό. Το σύστημα δημιουργίας Φαλκίτο ή FBS, το οποίο αυτόματα δημιουργεί μια οντότητα που σας αποφέρει χρήματα. Με τη Φαλκίτο έχετε πρόσβαση σε περισσότερους από 450 εκατομμύρια πιθανούς αγοραστές που μπορείτε να προσεγγίσετε μέσω της σελίδας προορισμούς. Το σύστημα ενεργοποιείται με ένα κλικ του ποντικού. Και αφού όλοι μπορούν να το κάνουν αυτό, όλοι έχουν εγγυημένη επιτυχία. Ή μήπως εσείς το βλέπετε διαφορετικά? Το χαρακτηριστικό γνώρισμα της Φαλκίτο είναι ότι κάθε συνεργάτης μπορεί να κερδίσει ένα καλό χρηματικό ποσό χωρίς καν να δημιουργήσει μια οντότητα. Μιλήστε στους φίλους και τους γνωστούς σας για τη Φαλκίτο και θα καταιγιστείτε από μπόνους. Συλλέγετε μπόνους σχεδόν καθημερινά και αυτό μεταφράζεται σε χρήματα για εσάς. Κάθε φορά που το διαφημιστικό εισόδημα ανεβαίνει, οι πόντοι περνάνε στους ενεργούς συνεργάτες. Αυτό οδηγεί σε μια απίστευτη άνοδο του ρυθμού επιτυχίας, αφού κανείς δεν φεύγει πολύ σύντομα λόγω των απαγορευτικών εξόδων. Αντιθέτως, όλοι παραμένουν στην ομάδα. Η Φαλκίτο διεξάγει τη δική της μεγάλης κλίμακας διαφήμιση. Ο προϋπολογισμός για αυτήν είναι το 50% του συνόλου των εξόδων όλων των συνεργατών στο FBS. Η Φαλκίτο το κάνει αυτό ώστε να μην διακινδυνεύσει ούτε ένας συνεργάτης. Έτσι, με τη Φαλκίτο η υπομονή αποδίδει η πολύ. Θα μπορούσατε να αποκαλέσετε αυτή την επιτυχία ασφάλιση. Ένας άλλος τρόπος να κερδίσετε εισόδημα, ο οποίος είναι σχεδόν απίστευτος, περιλαμβάνει την τοποθέτηση προσφορών. Το αναφέραμε και πριν. Οι δημοπρασίες έχουν, να το πούμε έτσι, την πιθανότητα εξάρτησης. Και γι' αυτό το λόγο θα κερδίσετε γρήγορα τακτικούς πελάτες. Στη Φαλκίτο δεν κερδίσετε μόνο μια προμήθεια 20% για μια φορά, αλλά επίσης και ένα μπόνους μέχρι 3% από το διαφημιστικό απόθεμα κάθε μέρα για έναν ολόκληρο χρόνο. Οπότε για μια πώληση με προσφορές που κυμαίνονται μέχρι μόνο 50 ευρώ, αυτό σημαίνει μπόνους μέχρι 580 ευρώ. Σε αυτό το σημείο όλοι σκέφτονται αυτό δεν μπορεί να γίνει. Και όμως μπορεί. Το διαφημιστικό γραφείο της Φαλκίτο διαθέτει τεράστια ποσά επιπλέον εισοδήματος για να χρηματοδοτήσει αυτό το μπόνους. Όταν κάνετε μια προσφορά, μπορεί να κάνετε προσφορά σε προϊόντα με έκπτωση μέχρι 99,9% και να λάβετε επιπλέον χρήματα που κερδίσατε στη δημοπρασία. Οπότε αξίζει να συμμετάσχετε σε αυτό και ως πελάτης και ως συνεργάτης. Αλλά δεν τελειώνει εδώ. Το παθητικό εισόδημα είναι αυτό που εσείς ως συνεργάτης θέλετε να πετύχετε με το σύστημα της Φαλκίτο. Κάθε φορά η Φαλκίτο διανύμει το 50% της τιμής του αντικειμένου στους συνεργάτες μέχρι και 8 επίπεδα πιο κάτω. Αυτό που σημαίνει για εσάς είναι ότι ασχέτως με το πόσο εισόδημα προέρχεται από την οντότητά σας, παίρνετε και το μερίδιό σας επίσης παθητικά. Έτσι, αν η προσφορά κάποιου κερδίσει ένα notebook 3.000 ευρώ κάπου, θα λάβετε μέχρι και 300 ευρώ αμέσως και δεν χρειάζεται καν να ξέρετε τον νικητή. Το γραφείο μπορεί να φροντίσει τη δημιουργία μιας επικερδούς οντότητας για εσάς. Πιθανά κέρδη άμεσα προσβέσιμα σας περιμένουν σε κάθε γωνία. Η Φαλκίτο πάντα αναζητά νέες επαγγελματικές ευκαιρίες ώστε να επενδύσει όλα τα κέρδη στη διαφήμιση στην ιστοσελίδα της Φαλκίτο. Αυτό ενισχύει σε μεγάλο βαθμό το διαφημιστικό γραφείο της Φαλκίτο, το οποίο έπειτα διοχετεύει το 70% στο απόθεμα των μπόνους, το οποίο με τη σειρά του ενισχύει τις πωλήσεις. Σκεφτείτε και μια στιγμή τις εκπληκτικές προοπτικές που περιέχονται σε αυτόν τον κύκλο. Μόνο φανταστείτε πόσοι άνθρωποι περιμένουν για μια τόσο απλή επιχειρηματική ιδέα που τώρα εσείς έχετε στα χέρια σας. Γίνετε μέλος της Φαλκίτο σήμερα και αλλάξετε τη ζωή σας. Και το καλύτερο είναι ότι είναι πιο απλό και οικονομικό από ό,τι νομίζετε να γίνετε συνεργάτης με όλα τα προνόμια. Σε μόνο 5 λεπτά μπορείτε να γίνετε συνεργάτης και να μπορέσετε να χρησιμοποιήσετε αυτή τη σελίδα, αυτή που κοιτάτε τώρα. Απλά ξεκινήστε και δημιουργήστε τη δική σας επικερδή οντότητα που θα σας αποφέρει παθητικό εισόδημα για μια ζωή. Δεν έχει σημασία ποιος εγγράφεται κάτω από εσάς. Κανείς δεν χρειάζεται να είναι καλύτερος πολιτής, αφού χάρη στο FBS όλοι αυτομάτως καταλήγουν να γίνονται επαγγελματίες στη Φαλκίτο. Το ξέρουμε. Σας βομβαρδίσαμε με πολλές πληροφορίες. Το πιο σημαντικό πράγμα που χρειάζεται να καταλάβετε είναι ότι όλοι μπορούν να πετύχουν με τη Φαλκίτο. Δεν χρειάζεται να διαθέτετε καθόλου εμπειρία. Πάρτε όσο χρόνο χρειάζεστε για να μάθετε τα κατατόπια και τότε απλώς αφαιρείτε στην επιτυχία. Επιτρέψτε μας να ανακεφαλαιώσουμε. Η Φαλκίτο είναι μια αγορά όπου όλοι μπορούν να αγοράζουν δωρεάν.
Και είναι επίσης μια αγορά για δημοπρασίες στις οποίες διεξάγονται αγοροπολισίες προϊόντων και όπου μπορούν να αποκτηθούν προϊόντα σε απίστευτα λογικές τιμές. Οι συνεργάτες που πουλούν αντικείμενα για μόνο 50€ θα κερδίσουν διαφημιστικό μπόνους μέχρι 580€. Αυτή είναι η φανταστική συμφωνία. Το 50% της τιμής όλων των προϊόντων που δημοπρατούνται διανέμεται στους συνεργάτες. Αυτό το υψηλό ποσοστό το κάνει τόσο διασκεδιστικό. Η διαφήμιση πωλείται σε τιμές ρεκόρ, από το 70% της οποίας σίγουρα λαμβάνει ως εισόδημα κάθε συνεργάτης. Το σύστημα δημιουργίας φαλκίτου αυτομάτως δημιουργεί εντότητες που απαρτίζονται από συνεργάτες και πελάτες, οπότε είναι διαθέσιμο σε όλους ανεξαιρέτως. Η φαλκίτου φροντίζει έτσι ώστε κάθε συνεργάτης να αρχίσει να κερδίζει χρήματα γρήγορα. Από τη στιγμή που μέχρι 75€ τη μέρα διανέμεται ακόμη και στο πιο χαμηλό επίπεδο, η φαλκίτου μπορεί να γίνει κύρια πηγή εισοδήματος μετά από μόλις λίγες μέρες ή εβδομάδες. Η φαλκίτου δημιουργεί οντότητες για τους συνεργάτες μέσω της δικής της διαφήμισης, πράγμα το οποίο βοηθάει τους πιο δύναμους συνεργάτες. Η φαλκίτου είναι σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο ώστε κάθε συνεργάτης να μπορεί να κερδίσει χρήματα αμέσως και έτσι να μην θέλει να τα παρατήσει. Η φαλκίτου είναι ένας συνεχόμενος κύκλος. Ασχέτως από το που έρχονται τα κέρδη, επιφέρει περισσότερο εισόδημα. Ολόκληρη αυτή η ιστοσελίδα είναι υπερπλήρης με πληροφορίες που μπορείτε να κοιτάξετε. Γι' αυτό διαβάστε τα όλα προσεκτικά και απολαύστε αυτή τη στιγμή, γιατί έχετε ανακαλύψει κάτι που όχι μόνο μπορεί να αλλάξει την οικονομική σας κατάσταση για τα καλά, αλλά θα το κάνει σίγουρα. Κυκλοφορούν πολλές ψεύτικες υποσχέσεις στον κόσμο. Στη φαλκίτου, ωστόσο, κρατάμε το λόγο μας, γιατί η φαλκίτου είναι απλώς μεγαλοφύης. Υποφεληθείτε από αυτό το κερδοφόρο συνδυασμό που έχει τόσα πολλά να προσφέρει και αλλάξτε τη ζωή σας. Δεν γίνεται πιο απλό από αυτό. Καλώς ήρθατε στη φαλκίτου.